Φεβρουαρίου με 3 Μαρτίου χαμηλό βαρομετρικό. Εκεί που θα γίνει της κακομοίρας είναι 5 με 9 Μαρτίου. Παιδιά, 5 με 9 Μαρτίου ενδέχεται να χιονίσει μέχρι και τα χαμηλά της Πάρνηθας. Μάρτης, Γδάρτης και Παλουκοκάφτης. Μπράβο. Γιατί λέγανε Παλουκοκάφτης? Γιατί έβαλε παλούκια στο τζάκι. Και πού τα βρίσκεις τα παλούκια? Παλούκια. Δεν ξέρεις ότι το χειμώνα στα χωριά? Ρε εσύ, στο βουνό. Γιατί? Όχι, λάθος. Οι παλιοί, άντε ρε, που κάνετε και τα παιδιά της περιφέρειας στα χωριά. Μόλις μπει ο χειμώνας, βάζουν παλούκια όταν χιονίζει να ξέρουν πόσο ύψος είναι το ύψος του χιονιού. Και βάζουν και σημάδι στο παλούκι και το κόβουνε και λένε μέχρι εδώ είναι 50 πόντι. Μέχρι εδώ είναι τόσο για να ξέρουν από πού θα περάσουν τα πρόβατα. Για να ανοίγουν τον δρόμο. Αυτά τα παλούκια λοιπόν που είναι έξω στην αυλή τα καίγανε. Ήταν τα τελευταία ξύλα. Αυτά είναι τα τελευταία. Μπράβο, ρε Βλάχο. Αυτό ήθελες να πεις προφανώς. Όχι, δεν το ξέρω. Εμείς το ξέρουμε, γιατί στο χωριό έτσι γινότανε. Χιόνισε μια φορά στα 20 χρόνια, αλλά οι παππούδες τα κανονίζανε. Λοιπόν, γι' αυτό λένε Μάρτης, Γδάρτης, Παλουκοκάφτης. Άρα ήταν τα τελευταία ξύλα. Ναι, τώρα, μέσα στο Μάρτι, 9 με 12 πάλι θα έχουμε ιστορίες. 12 με 16 πάλι χαμηλό βαρομετρικό. 16 παιδιά, ο Μάρτης θα έχει πολύ κρύο. 19 με 23 πάλι